Πού χάλασα τις λυρίτσες μου καλέ, εξεταστική εντισιόνε και πάμε από την αρχή της ημέρας να σου πω ότι η μέρα μου ξεκίνησε με ένα υπέροχο φρέντο εσπρέσο. 2,50 χωρίς νερό, αδερφέ, 2,50 χωρίς νερό, για μεγιστά να με πέρασες. Anyway, αυτό ήταν το πρωινό μου κυρίες και κύριοι και δεν έφαγα τίποτα άλλο γιατί είμαι και πάρα πολύ healthy. Ναι, δεν είμαι, αλλά θα το δείτε στη συνέχεια. Οπότε ξεκίνησε την ημέρα μου με το καφεδάκι μου. Επίσης το μεσημέρι για να φάω κάτι της προκοπής, δεν έφαγα κάτι της προκοπής και ήθελα κάτι να με τονώσει και να μπορέσω να συνεχίσω τα διαβάσματά μου, τα βλέπετε. Οπότε πήρα πανκεκάκι με ρέντα λιλαπάους μπουράκι, το οποίο παιδιά πάει στην ψυχή αυτό το φαΐ. Αυτό το γλυκό πάει στην ψυχή, δεν πάει στην κοιλιά και στα μπουτια, θα πάει στην ψυχή. Οπότε κόστησε άλλα 7,50 αυτό. Επίσης, να μην ξεχάσω το αγαπημένο μου AI tool που δεν ζω χωρίς αυτό, χωρίς νερό μπορώ, χωρίς εσένα όχι. Μιλάω για αυτή την εφαρμογή που τι κάνω, drop τις σημειώσεις μου, quiz σωστό λάθος, flashcards, podcast, προσωμείωση τεστ, προφορική εξέταση, της Παναγίας στα μάτια. Ό,τι γουστάρεις το έχει, πραγματικά δεν ζω χωρίς αυτό ρε. Πάρε μου την ψυχή, μη μου πάρεις αυτό το AI, δεν μπορώ να επιβιώσω. Και νούμερο 4. Το βραδάκι για να μου φύγει η θλίψη και η πίκρα από το διάβασμα που δεν μπορούσε να βγει. Έφαγα 2 cheeseburger από τα Goodies, τα οποία τα αγαπώ και το cheeseburger πάει πιο βαθιά στην καρδιά. Δεν θα πάει επίσης στα μπουτια σου. Οπότε αυτή ήταν η ημέρα μου. Ελπίζω η δική σας να είναι λίγο καλύτερη. Και γράψτε μου στα σχόλια, εσείς που δίνετε εξεταστική, πώς την παλεύετε, τι τρώτε, πώς διαβάζετε. Εγώ δεν την παλεύω, απλά.